Baby, I'm praying on you. Εφτά, έξι, ποιος, βάλ το αγόρι μου! Κόμπαλε! Κόμπαλε! Βάλ το αγόρι μου! Λένε αν θες να γίνεις ένας από τους καλύτερους, πρέπει να μελετάς τους καλύτερους. Δημήτρης Διαμαντίδης, για μια ζωή και για πάντα. Όλοι χέρια ψηλά, στον αέρα, ο Μινούς. Τώρα τρίτη για πάντα, φωνάζει όλη η Ελλάδα. Τώρα τρίτη για πάντα, φωνάζει όλη η Ελλάδα. Πρώτα θέμα σεβασμού και ύστερα ομάδας. Ένας από τους καλύτερους παίχτες της Ελλάδας. Κρυό πάντα το αίμα που κυλάγε στις φλέβες του. Παράδειγμα και πρότυπο για όλους τους συμπαίχτες του. Για τους μπασκετικούς ορισμός του παίχτη ορχήστρα. Και στο παρκέ όταν πάταγε μωρό μας τα λαβίστα. Οι αντίπαλοι υπογλώσσια να βρίσκονται στα πρόθυρα. Είναι λάθος να τα βάζεις με έναν αριστερό χειρά. Στο κρίσιμο λεπτό το σουτ ποιος θα το πάρει. Μα φυσικά το τυχερό δεκατριάρι. Όταν η μπάλα έκαιγε και σφίγγε το παιχνίδι, όλοι φωνάζαν βάλτο τους μεγάλε Διαμαντίδη. Ηγέτης μέσα κι έξω, πάντα σε κάθε γήπεδο. Με πάω και εθνική, το πήγε σ' άλλο επίπεδο. Δεν μίλαγε πολύ, είχε χαμηλά το βλέμμα. Γιατί για εκείνον μίλαγε του βασιλιά το στέμμα. Μετά από τόσα ντρόπαια, μετά από τόσους τίτλους, μέχρι και επικριτές του κατάπιαν τη χολή τους. Όταν δίνεις τα πάντα, οι κόποι ανταμείβονται. Και όλοι στην Ευρώπη ακόμα υποκλίνονται. Ξεκίνησα απ' την Καστοριά μονάχα με ένα όνειρο. Ο δρόμος προς την κόρυφη είναι ταξίδι επώδυνο. Γι' αυτό και τώρα βρίσκεται εκεί ψηλά στο βάθρο. Με τρίπλες που αφήνουν ανοιχτή την κάτω γνάθο. Ο νούμερο ένα τσάμπιον για πάντα στην καρδιά μας. Εκείνος που θα δείχνουμε στο μέλλον στα παιδιά μας. Ο νούμερο ένα τσάμπιον για πάντα στην καρδιά μας. Εκείνος που θα δείχνουμε στο μέλλον στα παιδιά μας. Τώρα τρίτη για πάντα, φωνάζει όλη η Ελλάδα. Τώρα τρίτη για πάντα, φωνάζει όλη η Ελλάδα.